Τι θέση παίζεις? Πάμε. Έλα το πάμε. Μη μιλάω. Χάρη θα παίρνουμε μία και δεν κάνεις. Πώς με τα πόδια κάνουμε το πλάγιο. Όπως το κάνουμε τώρα. Ωραία Τρικό. Πάμε, γυρνάμε στη θέση μας. Κοιτάμε την μπάλα. Νίκο, κοιτάμε μπάλα, πάμε πιο πίσω. Τρέχει, κοιτάμε την μπάλα. Γιάννη, όχι πολύ πάμε τον Γιώργο. Μπράβο, δείξε ένα. Ξανά. Μπάλα. Εδώ, Αναστασία. Εντάξει. Πάμε ξανά, Σοφία, ξανά. Πάνε πιο πίσω. Καλό είναι, Αντρέα, μπράβο. Μπράβο, Αντρίκο. Ανθούλα. Ανθούλα. Έλα. Πάμε Νίκο, πάμε πιο πίσω. Αντρέα, με πίσω βήματα, να κοιτάς την μπάλα. Μπράβο, Πελαγία. Πάνε στη γραμματεία και ρώταν έχει κάνει και για τον Μαρκέλεκα. Για το κοριτσάκι δεν μπορεί να... Πάμε πιο πίσω, Γιώργο. Νίκο. Αφήνουμε, είπαμε την πρώτη. Coach, μάθατε να κάνω πιο δυνατός. Γενικά μαθήματα. Coach, την Παρασκευή, μου άρεσε που με μάθατε και μας μάθατε. Γιατί όταν πάμε να κάνουμε το κουτσιό, πρέπει να βάζεις το αριστερό σου πόδι δίπλα στην μπάλα. Βάσο, γύρνα πίσω, πάμε, πάμε. Coach, από εκεί πέρα που βάραγαμε πλασέ, τώρα βαράμε και κουτσιό. Τι με μύτη. Ήρεμα, Γιάννη. Βάσο, Τωμά. Βάσο. Τωμά, πήγαινε να πεις. Η μπάλα πλάγια καλύτερα, εντάξει. Προτιμότερο πλάγιο, πάμε. Λίγο πίσω να βοηθήσει. Έλα. Πήγε να πάρει τα... η Βάσου. Τι να κάνω. Σιγά σιγά οργανωνόμαστε. Πρώτο παιχνίδι είναι. Να συγχωρείς τα λάθη. Νίκο, κι άλλο πιο πίσω. Κι άλλο. Άσε να κάνουν υποδοχή, να οδηγήσουν και μετά πάμε, εντάξει. Πάμε κι άλλο πιο πίσω. Ναι, να ανοίξω, να σε δώσω την μπάλα.
Βάσο μπροστά ζητά μπάλα. Όχι, μπροστά η μπάλα. Μαρίνα, μπροστά πάμε. Πάμε μπροστά, από τώρα ανεβαίνουμε. Έλα Μαρίνα. Πάμε Ανδρά. Μπράβο Σοφία. Δεν βγήκε. Ακόμα. Πάμε, Νίκο, εκεί που βλέπεις. Μπράβο, Νικολάκη, ήρεμα, Νίκο. Πήγαινε, πάμε. Ξανά ένα. Γεια σου, Νικό. Έλα Σοφία. Στην μπάλα, στην μπάλα να πάω. Περίμενε λίγο, να κάνουμε μια αλλαγή. Ναι, να πήγαινε τερματοφύλακας. Αναστασία, έλα δεξιά. Μπροστά. Βάσο, έλα κοντά. Είσαι πολύ μακριά. Άντε πάμε! Μπράβο. Φύγαμε. Ανεβείτε λίγο. Αφροδίτη, ανέβα. Πάρε, παίξε το Θωμά, παίξε τον. Μαρίνα, ανέβα Μαρίνα. Αφροδίτη, ανέβα στον παίκτη. Άμα πείτε με γελάκια, θα πείτε... Έλα Βάσο. Πάμε, εσύ Νικό. Έλα Αναστασία, εδώ είσαι Αναστασία. Νικό, να βρούμε παίκτη. Θοδωρά, όχι όπου να είναι την μπάλα, σημαδεύω ένα συμπαίκτη μου. Μια γωνία και ώρα στην άλλη. Άνοιξε Αφροδίτη. Κέντρο δες Μαρίνα. Γύρνα Βάσο. Στην μπάλα πήγαινε Αναστασία, πήγαινε. Μιλήστε, επικοινωνήστε, Στέλιο. Πες Όσο εγώ. που να είναι Ποδοκή, κάτω την ήρεμα, μπάλα. Θωμά, ήρεμα. Ξανά. Μπροστά Κατερίνα. Θέσεις, βλέπουμε μπάλα, Μαρίνα, μπάλα δες. Κατερίνα, πιο μπροστά πήγαινε, πιο μπροστά. Πάρα τα φίλια out. Άσε τον Νίκο και τον Θωμά να ανοίξει. Εντάξει. Πάμε στο αυτό. Εγώ θέλω να τρέξω πολύ γρήγορα να τρέξω. Θα τρέξω εγώ coach.
Αλλά θα θέλω να παίξω πολύ, να βάλω κολλάκι. Έλα, Βάσο, ανεβείτε λίγο. Μπράβο, Θωμά. Ωραία, να αλλάξουμε. Αναστασία, κλείσε, μην μείνεις στο ίδιο σημείο. Κλείσε λίγο προς το κέντρο. Μπράβο. Μίλα του. Πάμε, Μαρίνα. Κλείσε, Νίκο. Κλείσε από εμείς την άμυνα. Έλα, Βάσο. Έλα, Αναστασία, κοντά του. Μπράβο, Πελαγία, εκεί. Ωραία. Έλα, Αναστασία, εδώ. Γραμμούλα. Οδήγησε, Κατερίνα, πήγαινε στην μπάλα. Έξω, Ανδρέα, δείτε την μπάλα στη γραμμή. Να, ήρθε. Έλα, Αναστασία, στην μπάλα. Πάμε ξανά, Σοφία, πάμε ξανά. Δεν μιλάω, πάμε ξανά. Στη θέση της αριστερού. Περίμενε λίγο. Ρεφερί. Ωραία, πάμε. Χέρια, την έξω αριστερό χάφι. Μπροστά από την Αφροδίτη. Δεν έχει το γονιάκι. Ανέβα, Πελαγία, ανεβαίνουμε. Αν τα πόδια σου, Γιάννη, μη φοβάσαι. Όχι όπου να είναι, Σοφία. Ανεβείτε λίγο. Όλα, έλα, αγόρι μου, λοιπόν. Αφροδίτη, δεν παίζω άμυνα, ανεβαίνω κιόλα. Ανεβείτε λίγο. Πάμε, Αναστασία, ανέβα. Δεν πειράζει. Σοφία, πλάγιο είναι, πάρα για μας. Πού πας τώρα, Νίκο, είναι και αερεσία μας. Νίκο, προς τα έξω η μπάλα. Βάσο, από εκεί, Βάσο. Διαγώνια πίσω για τη σουτ στην Πελαγία που περιμένει μόνη της. 2 φορές το ίδιο πράγμα έκανε. Σηκώνω το κεφάλι και βλέπω. Πάμε σηκωθείτε όλοι κύριοι. Πάμε 5 λεπτά μετά και το Νίκο λίγο. Πάμε Νίκο, κάτσε. Δεν είναι καλά. Δεν είναι καλά. Λαγάνιασε. Μπράβο, Σοφία. Στην μπάλα, Αναστασία. Κοντά, Βάσο. Κεφάλι, Σοφία. Μπράβο, Βραχό. Σοφία, άνοιξε να πάρει μπάλα. Πάμε θέση μας, Γιώργο, Αντρέα. Γυρνάμε πιο πίσω. Οδηγώ και βλέπω, Σίτα. Δέσποινα. Μπράβο, Γιώργο. Ωραία, πάρε μπάλα, Λένα. Αφροδίτη, άνοιξε. Αφροδίτη, άνοιξε πλάγια. Να πάρεις μπάλα. Πες, Αντρέα, σήκωσε κεφάλι. Καλό είναι, Αντρέα. Κάτσε με τον Bob Diablo. Τι ο Bob Diablo? Μπράβο, στην μπάλα, πλάγια, κοντά πάω. Ωραίο, μπράβο. Πολύ καλά, θέση μας. Αντώνη πιο πίσω, κι άλλο. Ποια ομάδα έχει? Ζαχαρία, άφησε να πάρουν. Τι ομάδα είσαι τώρα?
Ποια ομάδα παίζεις? Χαλαρό. Πώς λέγεται? Μπράβο, οδήγησε. Μπράβο, τρε. Έλα στην μπάλα. Αναστασία, οδήγησε και δες. Έλα βάσω κοντά. Δες κέντρο. Πολύ ωραία. Έτσι, μπράβο. Και μετά τη γραμμή να πάρω. Ωραία, δες την Αναστασία. Πιο καλή υπόκριση. Ρεφερί. Αντρέα, πρέπει να κάνεις την υποδοχή. Λίγο να οδηγήσεις να σηκώσει κεφάλι και ο Αντώνης είναι μόνος του. Εντάξει. Κατερίνα, Αντώνη, έλα λίγο αγόρι μου. Αντρέα, πήγαινε δεξιά. Αριστερά πήγαινε, αριστερά. Νίκο, έλα λίγο. Μαρίνα, εκεί που είπα. Βάσο. Πάμε εδώ, Γιώργο, τι είναι το βάζουμε, θα πούμε. Έλα Μαρίνα, Αναστασία κοντά του. Έλα Αναστασία κοντά του. Μπράβο. Φάουλ. Μπράβο Πελαγία, εκεί. Στην μπάλα. Δέσποινα. Κατερίνα, πήγαινε αριστερό χαφ. Αριστερό χαφ. Εντάξει. Έχεις εσύ, δεν έχεις. Μπράβο, πήγαινε δρόσο, πήγαινε. Μπράβο, αγόρι μου. Γιατί δεν το έδωσε, μόνος σταμάτησε ο δρόσος. Από μόνος σταμάτησε. Ποια ομάδα είσαι? Σούτερς. Πού ήρθατε? Ανατολικά. Πού? Πίσω από τα Ανατόλια και πάνω από το τράκτη. Αντρέα, κουτεπιέ, να κοιτάει την εστία. Μπροστά έξω, Σοφία. Μπράβο, έλα Σοφία, έλα στην μπάλα. Και μπροστά. Πολύ καλό. Έλα Αναστασία κοντά του, Αναστασία κοντά. Πήγαινε Μαρίνα, βοηθάς και εσύ. Ωραία, μπράβο Γιάννη. Νένα, βάλε λίγο δύναμη Γιάννη, στην πάσα σου. έλα λίγο, Γιάννη. Έλα λίγο. Ζαχαρία, πήγαινε στο κέντρο μαζί με τον Γιώργο. Περίμενε να πάει Αφροδίτη έξω από τη γραμμή της μεγάλης περιοχής έξω. Δρόσος, πάμε πιο πίσω, αφήνουμε να πάρουν την μπάλα. Μπράβο, ωραίο Αφροδίτη.
λίγο, θέσεις, πάρτε θέσεις. Μαρίνα, μπάλα βλέπουμε, πήγαινε. Κατεβάζουμε την μπάλα, Αναστασία, έλα κοντά, οδήγησε μπροστά, παίρνα. Τάσο, ανέβα. Πάει Παναγιώτη, δίνω την μπάλα. Μπράβο, ωραία, πάλι στην μπάλα. Μπράβο, Σοφία. Έλα, Σοφία, ξανά. Δίπλα σου, Αναστασία βοηθάει. Πάμε, Αναστασία. Ξανά, Αναστασία. Βάσο μόνη. Υποδοχή, Αντρέα. Κοντά του Θωμά που είσαι. Πάλι Αφροδίτη. Μπράβο, Αντρέα. Μπράβο. Αντρέα, σκέφτεσαι πολύ καλά. Έλα, Πελαγιά, στην Μπράβο, μπάλα. Αντρέα. Κοντά στην μπάλα. Θα τελειώσουμε με σουτ. Μπράβο, Αφροδίτη. Αλλά είναι αντικειμενό. Δεν του δίνει σημασία. Θα μου πεις ότι δεν δίνει σημασία του άλλου. Δεν υπάρχει. Και μια χρονιά πήγαν και πάλα έξω. Μπροστά, Βασό. Μπροστά. Την μπάλα, πήγαινε, Αναστασία, πήγαινε. Μαρίνα, ανέβα. Θέσεις λίγο. Πάμε, Στέλιο. Βρες παίκτη. Είχα στην Ξανά, μπάλα. Βασό. Κοντά του. Θωμά, γύρνα, Θωμά. Κρατάς τη θέση, τον Άισο ακόμα να είναι κοντά σου και τον Γιώργο να είναι κοντά σου. Μαρίνα, παίξε δίπλα, Βάσο. Επιστροφή, Βάσο, γύρνα. Και πάσα, Θωμά. Και Μπράβο, πάσα. μπράβο, Κατερίνα, πάλι. Ρε βρωμόστο, δε. Αλλάξτε. Στο μάγουλο. Πλάγια, Αφροδίτη. Μπράβο, στην μπάλα. Πάμε, Γιώργο, στο κέντρο. Ναι, αλλά πάμε στην αιστεία μας. Παίξαμε. Πιο πίσω, Ευρώπη, κι άλλο. Μπράβο. Θα Αναστασία, οδηγήσει και μετά. Αναστασία, δες. Έλα κοντά, Αναστασία. Έλα στην μπάλα. Πήγαινε στην μπάλα, Γιωργάκη. Παίρνα. Βάσο. Θωμά. Πολύ ωραία. Να σουτάρουμε. Τι κάθε, Γιώργο. Μπάλα πήγαινε, Ζαχαρία. Είσαι, Γιώργο, τι κάνεις εδώ. Ελάτε, κορίτσια. Ήθελα να ρωτήσω, μας έχουν πάρει παραπάνω. Γελάμε. Το τέλος, γιατί στην αρχή τι είμαστε. Κύριε Παπάπουλε, ποιο είναι κάπως καλύτερα. Κύριε, κοίτα το νεράκι σας και δεν θέλω ομιλίες, να ακούσουμε ένα λεπτό. Καθόμαστε λίγο κάτω, πίνουμε το νεράκι μας και ακούμε. Πίνουμε το νεράκι μας και ακούμε, λέω. Δεν μιλάμε. Λοιπόν, το παίζουμε με κορίτσια.
δεν σημαίνει τίποτα. Δεν σημαίνει ότι σας θα μου πείτε να παίξετε και να μην βάλετε τα πόδια σας. Έχουν πάρει όλες τις σκούπες, βάζουν τα πόδια πιο δυνατά. Ελπίζω τον άλλα μην το πέτρινε στην εφορία. Έχω λάθος. Εγώ βλέπω τα τάκλων, εσείς θα φάγατε. Εσείς τι πίσατε. Αντρέα, να παίξετε πιο δυνατά. Να βάλετε. Πού είσαι ρε μαλάκα, ξέρεις. Μιλάω. Δεν είπα να συμμετέχουμε, δεν είπα να κάνουμε μετά. Λέω κάποια πράγματα. Λέω, παίξτε πιο δυνατά, βάλτε τα πόδια στους σπίτες και το φοβάστε. Δεν είμαστε καλοί. Όχι, παρασύλλα, μιλάω. Στο τέλος θα ρωτήσω. Δεν είμαστε καλοί. Δεν παίζουμε καλά, δεν προσπαθούμε να βγάλουμε. Κάνα 2 λεπτά να ξεκινήσουμε. Όποιος έχει διάθεση να παίξει και να συνεργαστεί και να κάνει είναι ο Αντρέας. Ο Γιουρκάκης, εντάξει. Ναι, αλλά το πίεση μας στην ομάδα, δεν μπορούμε να εξαρτώμαστε από ένα παίκτη. Δεν γίνεται. Όλοι μαζί πρέπει. Δανάζει, μια μηχανή. Δεν μπορεί εδώ στην άμυνα. Πρέπει ο ένας επιθετικός και οι 2 υπλαϊνοί να βοηθάνε το μάτι του Γιώργου. Ο Στέλιος παίρνει την μπάλα, ο Θωμάς στο κέντρο και ο Γιώργος είναι εδώ και αυτός στο κέντρο. Κάνει την μπάλα στο κέντρο και φεύγουμε σε τα τέλη. Αυτό καθαρά το μάτι. Δεν χάνουμε. Δεν είμαστε καλύτεροι. Δεν είμαστε καλύτεροι. Κατά τύχη το βάλαμε και από τύχη δεν κάνουμε γιατί βγήκαν 2 φορές και τα δεν κάνουμε μπάλα έξω. Πάμε να κρατήσουμε τις θέσεις μας. Πάμε να παίξουμε καλύτερα. Να βάλουμε τα πόδια μας. Όχι, δεν μιλάμε τώρα. Δεν μιλάμε. Πάμε να βάλουμε τα πόδια μας πιο δυνατά. Πάμε να αλλάξουμε πάση. Πάμε να κάνουμε συνεργασίες. Πάμε να φτιάξουμε. Πάμε να μαρκάρουμε. Να γυρίσουμε στη θέση μας. Εντάξει. Είναι ένας παίκτης μόνος μου. Το δίνω την μπάλα. Νίκο. Δεν προσπαθώ να τρυπήσω κάτω από τα πόδια να περάσω. Δεν μιλάμε όλοι μαζί. Γι' αυτό είναι η απολογία. Ο Φωτιάς μας τέλειο. Μια υποδοχή, μια σίγουρη φάση. Το βολέμπρο το πάρουμε. Άντε να καλύψει την συνεργασία. Ακριβώς, ναι. Εντάξει, αλλά αυτό δεν θα γίνει τώρα. Πρέπει να αφήσουμε περισσότερο τις θέσεις μας, να μάθουμε πώς βασικά από τα πρώτα θέσεις από εκεί. Λοιπόν, Σματάκη, η Κατερίνα θα κάτσει να ξεκουραστεί. Αριστερό πάνω δεν θα το πει. Αριστερό πάνω από εδώ θα είσαι. Αλλά αυτό μπροστά θα είναι μπροστά μου, όχι στο κέντρο. Αν είναι χώρο, οδηγά. Θα πέσω λίγο παραπάνω. Παναγιώτη, πάμε εστία. Κύριε, και τώρα να κάνω όταν έπεσε η άλλη και με πλάκωσε. Ήταν όπως απ' παιδιά έτσι. Πάει ο Γιώργος. Πάμε. Λοιπόν, δεξιά ο Θωμάς, αριστερά ο Γιώργος, συνεχίζει, πάμε. Στο κέντρο ο Αντώνης μαζί με τον Γιάννη, αριστερά ο Δρόσος, ο Ζαχαρίας και δεξιά ο Παναγιώτης. Μάλλον Ζαχαρία, πήγαινε εσύ εδώ δεξιά. Περνάει το πεντελτάκι, ξαναπείτε όσο το δεύτερο.